Μίνα! Μπράβο, Μίνα! Μπράβο, Μίνα! Πού σου είπα που είναι η πικάτσα? Μπράβο, Μίνα! Μπράβο, Μίνα! Μπράβο, Τσούπα, μπράβο, πουτάνα! Μπράβο, Μίνα! Πού του, μωρέ, πού του! Μπράβο, Μίνα! Πού του, πού του! Μπράβο, εδώ, πού του, μωρέ! Λάκι την είδες που έπεσε! Αυτό που είναι μήνα κάπου. Έλα, Μίνα, πού του, μωρέ! Πού του, μωρέ! Πού του, μωρέ! Πού του! Πού του! Πού του, μωρέ! Πού του! Πού του! Εδώ! Πού του! Πού του, μωρέ! Πού του, μωρέ! Πού του, μωρέ! Όχι. Μια εύκολη πεκατούλα για τον Πανάγια. Πάνε εκεί κάπου, που είναι μήνα. Πού του, μωρέ! Πού του, μωρέ! Πού του! Πού τη Μίνα! Πού τη Μίνα! Μυρίζει εκεί. Πού τη Μίνα! Πού τη, μωρέ! Πού τη, μωρέ! Πού τη! Πού τη! Πού τη, μωρέ! Πού τη, μωρέ! Πού τη, μωρέ! Πού τη! Πρέπει να έχει πέσει απέναντι εδώ. Μπράβο, Μίνα, μπράβο, Μίνα. Έλα, έλα, Μίνα. Έλα, Μίνα, έλα, Μίνα. Μπράβο, Μίνα. Έλα, Μίνα, Μίνα. Μπράβο, Μίνα. Μπράβο, Τσούπα. Μπράβο, Τσούπα. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, Μίνα. Έλα. Μπράβο, Μίνα. Μπράβο, Μίνα. Μπράβο, Μαρή. Μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, έλα, πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Εμείς σήμερα πέρασε ο άλλος και βέβαια σήκωσε δύο μπικάτσες, αρχίδια. Δεν έχει μπικάτσες, ζε. Έλα εδώ, μουζάκι το σκύλο. Έλα εδώ. Μπράβο, Μίνα. Αλλά ποιος έβαλε εδώ, ποιος έβαλε την μπικάτσα πάνω εδώ, έτσι. Τον ακούς. Τον παλιό κυνηγό. Κατάλαβες. Κατάλαβες. Ωραία μπικατσούλα, μεγάλη. Δεν μάζεψε κβάρο Παναγιές. Δεν κάψε. Πήρε μπουκα. Τα εννιάρια. Και πώς την έκανε. Και πώς σκάει έπαιξε πάνε. Και βλέπεις το ίδιο. Μπράβο, Μίνα. Μπράβο, Μαρή. Μπράβο, Μαρή. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Τον είδα ρε. Μπράβο, Τσούπα. Μπράβο, μπράβο, Τσούπα. Μπράβο, Τσούπα. Πάμε. Βάλε το ένα. Δεν έχω, γιατί έχω εγώ. Βάλε τις τσάπες εκεί. Δεν σκύβει, εσείς μένει, θα είναι χάσομαι. Δεν σε χάλασε. Τυχερός ο Ρώσα. Τυχερός. Ο Ρώσα κυνηγός, τι σου είπα εκεί πίσω θα έχει μπικάτσα. Τυχερός ο Ρώσα. Τι σου είπα. Από εκεί όπου θα έχει μπικάτσα, παραδέχεσαι. Παραδέχεσαι. Δεν έχω, είναι τρίπια έτσι. Βάλε το. Μπράβο, Μίνα μου. Μπράβο, Μίνα μου. Μπράβο, Μαρή. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Πάτε εκεί πουτάνα, ρε. Γι' αυτό έσπαγε, εντάξει. Γι' αυτό μου φουνάει, γιατί πού είναι οι πουτάνες, τώρα είχε αέρα. Και ήρθε εδώ έτσι. Ναι, εδώ είναι κάτι. Κοίτα κάπου εκεί που το πέφτει πέρα. Εγώ δεν το νόμο. Εγώ την είδα έτσι και νόμιζα πως πήγαινε προς τα πάνω. Λέω, νότι πουτάνα. Πάω και την είδα μετά που ήρθε προς τα κάτω, νόμιζα πως πήγαινε προς τα πάνω. Γιατί ήταν έτσι, ανοιχτά τα θηρά της. Άμα φαίνεται στην κάμερα, λογικά θα φαίνεται. Δείχνει και. Έλα, Μίνα.